ντουλάπ είναι και βουριά όλα εδώ. Πάρτε το μπάνιο. Άναψε λίγο το φως αν μπορείς. Ντουλάπ εντυχιζόμενο εδώ, εξάφυλλη. Μια χαρά είναι. Να μπείτε και στο γυρθέντε, πάρτε. Κάνετε ένα ευθύμια τώρα, λέει δεν μπορώ να λέω τίποτα. Μάθω το ξανακάπου, ούτως κάνει μια οφθαλμός, αν δεν πω κάτι ψυχολόγο. Όχι, το πας, ένα δίνει τη διαφορά, τελειώνουμε. Η βεράντα είναι μεγάλη, γνώξη. Τι είναι. Είναι τετραγωνικά, θέλω να πω. Βγαίνετε λίγο έξω να φέρετε, να βγάλετε την περάδα και να βγάλετε το μέσα προς τα έξω. Να. Δεν είμαστε κοινωνικοί, το καλοκαίρι και λίγο. Ωραία, θα ρίξουμε λίγο το μπάνιο.